Γεια σας, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μιλήσουμε για τα θηλυκά και τα ουδέτερα ουσιαστικά και για την κλητική πτώση. Στο προηγούμενο μάθημα μιλήσαμε για τα αρσενικά ουσιαστικά και τις υπόλοιπες πτώσεις, δηλαδή την ονομαστική, τη γενική και την αιτιατική. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Τα θηλυκά και τα ουδέτερα ουσιαστικά χωρίζονται σε ισοσύλλαβα και ανισοσύλλαβα ουσιαστικά, όπως ακριβώς και τα αρσενικά ουσιαστικά. Ξεκινάμε με τα θηλυκά ισοσύλλαβα ουσιαστικά. Πρώτον, έχουμε τα θηλυκά σε α και α με τόνο. Τα θηλυκά ουσιαστικά σε α και α με τόνο χωρίζονται σε 4 ομάδες. Σε αυτά που τονίζονται στην πρώτη από το τέλος συλλαβή σε όλες τις πτώσεις, για παράδειγμα, η φωλιά, της φωλιάς, τη φωλιά, οι φωλιές, των φωλιών, τις φωλιές. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται η ζημιά, η φωτιά και η αγκαλιά. Σε αυτά που τονίζονται στη δεύτερη από το τέλος συλλαβή σε όλες τις πτώσεις. Για παράδειγμα, η ελπίδα, της ελπίδας, την ελπίδα, οι ελπίδες, των ελπίδων, τις ελπίδες. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται τα ουσιαστικά η πατρίδα, η σελίδα, η ομάδα, η λαμπάδα, η εικόνα και η σταγόνα. Σε αυτά που τονίζονται στην δεύτερη και στην τρίτη από το τέλος συλλαβή και στη γενική πληθυντικού, ο τόνος πάει στην πρώτη συλλαβή από το τέλος. Για παράδειγμα, η χώρα, της χώρας, τη χώρα, οι χώρες, των χωρών, τις χώρες, ή η αίθουσα, της αίθουσας, την αίθουσα, οι αίθουσες, των αίθουσών, τις αίθουσες. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται η τρύπα, η πόρτα, η γλώσσα, η θάλασσα, η γέφυρα, η βελόνα και η κολόνα. Σε αυτά που τονίζονται στην τρίτη από το τέλος συλλαβή και στη γενική πληθυντικού κατεβάζουν το τόνο στην δεύτερη συλλαβή. Για παράδειγμα, η ταχύτητα, της ταχύτητας, την ταχύτητα, οι ταχύτητες, των ταχυτήτων, τις ταχύτητες. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται τα ουσιαστικά που τελειώνουν σε τίτα, όπως λέμε ικανότητα, ποσότητα και ταυτότητα. Μετά έχουμε τα θηλυκά σε ή με τόνο. Αυτά χωρίζονται σε 2 ομάδες. Σε αυτά που τονίζονται στην πρώτη από το τέλος συλλαβή σε όλες τις πτώσεις, για παράδειγμα, η βροχή, της βροχής, τη βροχή, οι βροχές, των βροχών, τις βροχές. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται η αλλαγή, η γιορτή, η αρχή, η γραμμή, η τιμή και η φωνή. Σε αυτά που τονίζονται στη δεύτερη από το τέλος συλλαβή και στη γενική πληθυντικού κατεβάζουν το τόνο. Για παράδειγμα, η νίκη, της νίκης, την νίκη, οι νίκες, των νικών, τις νίκες. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται η μύτη, η βρύση και η τσέπη. Μετά έχουμε τα θηλυκά σε κατάληξη ως. Τα ουσιαστικά αυτά κλείνονται ακριβώς όπως και τα αντίστοιχα ουσιαστικά αρσενικού γένους σε ως. Αυτά που τονίζονται στην τρίτη από το τέλος συλλαβή κατεβάζουν τον τόνο στη δεύτερη από το τέλος συλλαβή, στη γενική ενικού και στη γενική και αιτιατική πληθυντικού. Για παράδειγμα, η είσοδος, της εισόδου, την είσοδο, η είσοδη, των εισόδων, της εισόδους. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται η έξοδος, η λεωφόρος, η πρόοδος, η άμμος,
όπως και τα θηλυκά ουσιαστικά που δείχνουν επαγγέλματα. Για παράδειγμα, η γιατρός, η δικηγόρος ή η φιλόλογος. Και τώρα θα σας δώσω μερικά επιπλέον παραδείγματα για τα ισοσύλλαβα θηλυκά ουσιαστικά. Έχουμε λοιπόν τη λέξη φωλιά. Στην ονομαστική έχουμε την πρόταση η φωλιά του χιλιδονιού. Ποια? Η φωλιά. Στη γενική το μέγεθος της φωλιάς. Ποιανής? Της φωλιάς. Αιτιατική, κάποιος χάλασε τη φωλιά. Τι χάλασε? Τη φωλιά. Και στο πληθυντικό αριθμό, στην ονομαστική πτώση, οι φωλιές των χιλιδονιών. Ποιες? Οι φωλιές. Στη γενική, τα μεγέθη των φωλιών. Ποιανών? Των φωλιών. Αιτιατική, κάποιος χάλασε τις φωλιές. Τι χάλασε? Τις φωλιές. Και τώρα ας περάσουμε στα ανισοσύλλαβα θηλυκά. Ξεκινάμε με αυτά που έχουν την κατάληξη α με τόνο. Για παράδειγμα, η μαμά της μαμάς, τη μαμά. Οι μαμάδες των μαμάδων, τις μαμάδες. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται η γιαγιά και η νταντά. Μετά περνάμε σε αυτά που έχουν κατάληξη ου με τόνο. Για παράδειγμα, η Αλεπού, τις Αλεπούς, την Αλεπού. Οι Αλεπούδες των Αλεπούδων, τις Αλεπούδες. Με τον ίδιο τρόπο κλείνεται η Μαϊμού. Ακολουθούν τα θηλυκά με κατάληξη «η». Τα ανισοσύλλαβα θηλυκά με κατάληξη «η» συνήθως τελειώνουν σε ξι, ψι ή σι. Τα ουσιαστικά αυτά χωρίζονται σε δύο ομάδες. Σε αυτά που τονίζονται πάντα στην ίδια συλλαβή, για παράδειγμα, η πόλη, της πόλης, την πόλη, η πόλης, των πόλεων, της πόλης. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται η γνώση, η τάξη, η λέξη, η πράξη, η φράση, η σκέψη, η στάση και η σχέση. Και σε αυτά που τονίζονται στην τρίτη από το τέλος συλλαβή και στο πληθυντικό κατεβάζουν το τόνο κατά μία συλλαβή. Όπως λέμε, η απόφαση της απόφασης, την απόφαση. Οι αποφάσεις των αποφάσεων, τις αποφάσεις. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται η πρόσθεση, η αφαίρεση, η διαίρεση, η γέννηση, η κίνηση, η όρεξη, η παράσταση και η ποίηση. Και τώρα ας δούμε ένα παράδειγμα για τα ανισοσύλλαβα θηλυκά. Έχουμε τη λέξη η μαμά. Στην ονομαστική πτώση του ενικού αριθμού θα γίνει η μαμά του αγοριού. Ποια? Η μαμά. Στη γενική πτώση το φαγητό της μαμάς. Ποιανής? Της μαμάς. Στην αιτητική πτώση η κόρη αγαπάει τη μαμά. Ποια αγαπάει? Τη μαμά. Και στον πληθυντικό αριθμό, στην ονομαστική πτώση έχουμε οι μαμάδες των αγοριών. Ποιες? Οι μαμάδες. Στη γενική, τα φαγητά των μαμάδων. Ποιανών? Των μαμάδων. Και στην αιτητική, οι κόρες αγαπάνε τις μαμάδες. Ποιες? Τις μαμάδες. Και τώρα ας περάσουμε στην άσκηση. Θέλω να βρείτε σε ποια πτώση βρίσκεται η κοκκινισμένη λέξη. Ας δούμε το πρώτο παράδειγμα. Η κουζίνα είναι μεγάλη. Σε ποια πτώση βρίσκεται η κουζίνα? Και η σωστή απάντηση είναι σε ονομαστική πτώση. Το σπίτι της μαμάς. Της μαμάς. Σε ποια πτώση είναι?
και η σωστή απάντηση είναι σε γενική πτώση. Αυτός επισκέφτηκε την αδερφή του. Και η σωστή απάντηση είναι σε αιτιατική πτώση. Τα παπούτσια των αθλητριών. Σε ποια πτώση είναι των αθλητριών? Και η σωστή απάντηση είναι σε γενική πτώση. Και αυτή δεν είδε τις πέτρες. Σε ποια πτώση είναι τις πέτρες? Και η σωστή απάντηση είναι σε αιτιατική. Και τώρα ας περάσουμε στα ουδέτερα ουσιαστικά. Ξεκινάμε με τα ουδέτερα ισοσύλλαβα ουσιαστικά. Έχουμε τα ουδέτερα σε ή με τόνο, τα οποία χωρίζονται σε δύο ομάδες. Σε αυτά που τονίζονται στην πρώτη από το τέλος συλλαβή σε όλες τις πτώσεις, για παράδειγμα, το παιδί, του παιδιού, το παιδί, τα παιδιά, των παιδιών, τα παιδιά. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το αυτί, το γυαλί, το κλειδί, το κλουβί, το τυρί, το φιλί και το ψωμί. Σε αυτά που τονίζονται στη δεύτερη από το τέλος συλλαβή και στη γενική ενικού και πληθυντικού κατεβάζουν τον τόνο. Για παράδειγμα, το τραγούδι, του τραγουδιού, το τραγούδι, τα τραγούδια, των τραγουδιών, τα τραγούδια. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το αλάτι, το κεράσι, το παιχνίδι, το σαπούνι, το λουλούδι, το ταξίδι, το δαχτυλίδι και το ψαλίδι. Μετά έχουμε τα ουδέτερα σε ο ή ο με τόνο, τα οποία χωρίζονται σε 4 ομάδες. Σε αυτά που τονίζονται στην πρώτη από το τέλος συλλαβή σε όλες τις πτώσεις, για παράδειγμα, το βουνό, του βουνού, το βουνό, τα βουνά, των βουνών, τα βουνά. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το αυγό, το νερό, το φυτό, το γλυκό, το χωριό και το κινητό. Σε αυτά που τονίζονται στη δεύτερη από το τέλος συλλαβή σε όλες τις πτώσεις, για παράδειγμα, το φρούτο, του φρούτου, το φρούτο, τα φρούτα, των φρούτων, τα φρούτα. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το καπέλο, το μήλο, το ξύλο, το ρούχο και το σχολείο. Σε αυτά που τονίζονται στην τρίτη από το τέλος συλλαβή και στη γενική ενικού και πληθυντικού κατεβάζουν τον τόνο στην δεύτερη συλλαβή. Για παράδειγμα, το θέατρο, του θεάτρου, το θέατρο, τα θέατρα, των θεάτρων, τα θέατρα. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το άλογο, το δωμάτιο, το κύπελο, το τηλέφωνο, το αυτοκίνητο και το εισιτήριο. Σε αυτά που τονίζονται στην τρίτη από το τέλος συλλαβή σε όλες τις πτώσεις. Για παράδειγμα, το σύννεφο, του σύννεφου, το σύννεφο, τα σύννεφα, των σύννεφων, τα σύννεφα. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το μάγουλο, το χαμόγελο, το μανάβικο. Μετά έχουμε τα ουδέτερα σε ως, που χωρίζονται σε 2 ομάδες. Σε αυτά που τονίζονται στη δεύτερη από το τέλος συλλαβή και στη γενική πληθυντικού κατεβάζουν τον τόνο. Για παράδειγμα, το δάσος, του δάσους, το δάσος, τα δάση, των δασών, τα δάση. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το βάρος, το λάθος, το μέρος, το μήκος και το τέλος. Σε αυτά που τονίζονται στην τρίτη από το τέλος συλλαβή, αυτά τα ουσιαστικά στη γενική ενικού και ονομαστική και αιτιατική πληθυντικού
κατεβάζουν τον τόνο κατά μία συλλαβή, ενώ στη γενική πληθυντικού κατά δύο συλλαβές. Για παράδειγμα, το έδαφος, του εδάφους, το έδαφος, τα εδάφη, των εδαφών και τα εδάφη. Με τον ίδιο τρόπο κλείνεται το ουσιαστικό το μέγεθος. Και τώρα θα σας δώσω μερικά επιπλέον παραδείγματα για τα ουδέτερα ισοσύλλαβα ουσιαστικά. Έχουμε τη λέξη το παιδί. Το παιδί παίζει ποδόσφαιρο. Ποιο? Το παιδί. Στη γενική θα γίνει το παιχνίδι του παιδιού. Ποιανού? Του παιδιού. Αυτός ψάχνει το παιδί του. Ποιο? Το παιδί του. Και στον πληθυντικό αριθμό τα παιδιά παίζουν ποδόσφαιρο. Ποια? Τα παιδιά. Και στη γενική τα παιχνίδια των παιδιών. Ποιανών? Των παιδιών. Και τέλος, αυτός ψάχνει τα παιδιά του. Ποια? Τα παιδιά του. Και τώρα περνάμε στα ανισοσύλλαβα ουδέτερα. Έχουμε τα ουδέτερα σε μα που χωρίζονται σε δύο ομάδες. Σε αυτά που στην ονομαστική ενικού έχουν δύο συλλαβές, αυτά τα ουσιαστικά τονίζονται στην ίδια συλλαβή, δηλαδή στην συλλαβή του θέματος, σε όλες τις πτώσεις, εκτός από την γενική πληθυντικού, όπου κατεβάζουν τον τόνο κατά μία συλλαβή. Για παράδειγμα, το χρώμα του χρώματος, το χρώμα. Τα χρώματα των χρωμάτων, τα χρώματα. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το ψέμα, το γράμμα, το στόμα και το πράγμα. Σε αυτά που στην ονομαστική ενικού έχουν τρεις συλλαβές, αυτά τα ουσιαστικά τονίζονται στην τρίτη από το τέλος συλλαβή σε όλες τις πτώσεις, εκτός από τη γενική του πληθυντικού, όπου κατεβάζουν τον τόνο στην δεύτερη από το τέλος συλλαβή. Για παράδειγμα, το όνομα του ονόματος, το όνομα. Τα ονόματα των ονομάτων, τα ονόματα. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το μάθημα, το νόμισμα και το ψάρεμα. Μετά έχουμε τα ουδέτερα σε μο. Για παράδειγμα, το δέσιμο του δεσίματος, το δέσιμο. Τα δεσίματα των δεσιμάτων, τα δεσίματα. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το λούσιμο, το γράψιμο, το λύσιμο, το πλήσιμο. Τα ουσιαστικά σε μο προέρχονται από τα ρήματα που δείχνουν μια δραστηριότητα. Για παράδειγμα, πλένω τα πιάτα, θα γίνει το πλήσιμο των πιάτων. Ουδέτερα σε σίγμα τελικό. Για παράδειγμα, το κρέας του κρέατος, το κρέας. Τα κρέατα των κρεάτων, τα κρέατα. Με τον ίδιο τρόπο κλείνεται το ουσιαστικό το τέρας. Επίσης έχουμε το παράδειγμα το γεγονός του γεγονότος, το γεγονός. Τα γεγονότα των γεγονότων, τα γεγονότα. Με τον ίδιο τρόπο κλείνεται το ουσιαστικό το καθεστώς. Μετά έχουμε τα ουδέτερα σε νη. Τα ουδέτερα σε νη χωρίζονται σε δύο ομάδες. Σε αυτά που τονίζονται στην ίδια συλλαβή σε όλες τις πτώσεις, για παράδειγμα, το παρόν του παρόντος, το παρόν. Τα παρόντα των παρόντων, τα παρόντα. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το ον, το παρελθόν και το προϊόν. Σε αυτά που τονίζονται στην ίδια συλλαβή σε όλες τις πτώσεις, εκτός από την γενική πληθυντικού, όπου κατεβάζουν τον τόνο κατά μία συλλαβή. Για παράδειγμα, το μέλλον του μέλλοντος, το μέλλον, τα μέλλοντα των μελλόντων, τα μέλλοντα. Με τον ίδιο τρόπο κλείνονται το καθήκον, το συμφέρον, το φωνήεν
και το σύμπαν. Το ουσιαστικό 0 έχει μόνο ενικό αριθμό και κλείνεται με διαφορετικό τρόπο. Το 0, του μηδενός, το 0. Και τώρα θα σας δώσω ένα επιπλέον παράδειγμα για τα ανισοσύλλαβα ουδέτερα. Έχουμε τη λέξη το χρώμα. Στην ονομαστική ενικού θα γίνει το χρώμα του φορέματος. Ποιο? Το χρώμα. Στη γενική η απόχρωση του χρώματος. Ποιανού? Του χρώματος. Και στην αιτιατική αυτός χρησιμοποιεί αυτό το χρώμα. Ποιο? Αυτό το χρώμα. Και στον πληθυντικό αριθμό θα γίνει τα χρώματα των φορεμάτων. Ποια? Τα χρώματα. Στη γενική οι αποχρώσεις των χρωμάτων. Ποιανών? Των χρωμάτων. Και στην αιτιατική αυτός χρησιμοποιεί αυτά τα χρώματα. Ποια? Αυτά τα χρώματα. Και τώρα θα δούμε μερικά ακόμα ουδέτερα. Τα ουσιαστικά το γάλα και το οξύ ακολουθούν τον δικό του σχηματισμό. Δηλαδή, το γάλα του γάλατος ή γάλακτος και το γάλα. Και στο πληθυντικό αριθμό τα γάλατα δεν έχει γενική πληθυντικού και τα γάλατα. Και το οξύ του οξέως, το οξύ, τα οξέα, των οξέων, τα οξέα. Και έχουμε και μερικά ουσιαστικά τα οποία δεν κλείνονται. Τα ουσιαστικά που δεν κλείνονται είναι ορισμένες ξένες λέξεις, όπως είναι το γκαράζ ή ο κλόουν και όλα τα γράμματα της αλφαβήτου, όπως είναι το β για παράδειγμα. Και τώρα ας περάσουμε στην άσκηση για τα ουσιαστικά ουδέτερου γένους. Θέλω να βρείτε σε ποια πτώση βρίσκεται η κοκκινισμένη λέξη. Το παιχνίδι των αγοριών. Ποιανών? Σε ποια πτώση βρίσκεται των αγοριών? Και η σωστή απάντηση είναι σε γενική πτώση. Τα σκυλιά γαυγίζουν. Ποια? Και η σωστή απάντηση είναι ονομαστική πτώση. Αυτή ρώτησε τα παιδιά. Σε ποια πτώση είναι τα παιδιά? Και η σωστή απάντηση είναι σε αιτιατική πτώση. Οι μήνες του καλοκαιριού. Σε ποια πτώση είναι του καλοκαιριού? Και η σωστή απάντηση είναι σε γενική. Και τέλος, το δέντρο της γειτονιάς. Σε ποια πτώση είναι το δέντρο? Και η σωστή απάντηση είναι σε ονομαστική πτώση. Και τώρα ας περάσουμε στην κλητική πτώση. Στην κλητική το ουσιαστικό χρησιμοποιείται χωρίς άρθρο. Στα αρσενικά, για να σχηματίσουμε την κλητική του ενικού αριθμού, βγάζουμε το τελικό σίγμα από την κατάληξη. Στον πληθυντικό αριθμό, η κλητική είναι ίδια με την ονομαστική. Για παράδειγμα, στον ενικό αριθμό έχουμε στην ονομαστική ο υπότης, στην κλητική υπότη. Στην ονομαστική ο ψαράς, στην κλητική ψαρά. Και στον πληθυντικό αριθμό οι υπότες και στην κλητική υπότες. Και οι ψαράδες στην ονομαστική και ψαράδες στην κλητική. Στα θηλυκά και στα ουδέτερα η κλητική είναι ίδια με την ονομαστική. Στα θηλυκά έχουμε η μητέρα, μητέρα, οι μητέρες, μητέρες, οι αδελφοί, αδελφοί και οι αδελφές, αδελφές. Και στο ουδέτερο το παιδί, παιδί, τα παιδιά, παιδιά, το βέλος, βέλος και τα βέλη,
βέλη. Τα θηλυκά που τελειώνουν σε ως σχηματίζουν την κλητική ενικού σε ή γιατρός, γιατρέ. Και τα αρσενικά που τελειώνουν σε ως σχηματίζουν την κλητική ενικού σε Για παράδειγμα, ο Αλέξανδρος, Αλέξανδρε. Ο Λύκος, Λύκε. Τα μικρά ονόματα που τελειώνουν σε ως και τονίζονται στη δεύτερη συλλαβή από το τέλος σχηματίζουν την κλητική σε ο. Για παράδειγμα, ο Γιώργος, Γιώργο. Ο Πέτρος, Πέτρο. Ο Σπύρος, Σπύρο. Και τώρα θα κάνουμε μία άσκηση για να εμπεδώσετε καλύτερα την κλητική πτώση. Θέλω να βρείτε την λέξη που βρίσκεται σε κλητική πτώση. Ας δούμε το πρώτο παράδειγμα. Μάριε, έλα εδώ. Ποια λέξη βρίσκεται σε κλητική πτώση? Το Μάριε. Μαρία, τι κάνεις? Εδώ ποια λέξη βρίσκεται σε κλητική πτώση? Και η σωστή απάντηση είναι το Μαρία. Γεια σου Νίκο. Εδώ έχουμε τον Νίκο. Αλέξανδρε, πρόσεχε. Εδώ έχουμε το Αλέξανδρε και Άννα, μην απομακρυνθείς. Και εδώ η σωστή απάντηση είναι η λέξη Άννα. Έτσι λοιπόν τελειώσαμε με τις πτώσεις. Αν δεν είδατε το προηγούμενο βίντεο που αφορούσε τα ουσιαστικά αρσενικού γένους και τις υπόλοιπες πτώσεις, μπορείτε να το δείτε στο προηγούμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like στο βίντεο και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!